Ανοιχτοί ορίζοντες. Εκκλησία, κοινωνία, πολιτισμός, ιστορία. Μία εκπομπή πνευματικού και επιστημονικού ενδιαφέροντος. Επιμελείται και παρουσιάζει ο Χρήστος Ιακώβου. Αγαπητοί ακροατές, φίλοι και φίλες, καλό απόγευμα. Είμαστε εκ νέου με την εκπομπή Ανοιχτοί Ορίζοντες. Σημερινή μας εκπομπή θα θέσουμε στο μικροσκόπιο της δημόσιας συζήτησης την Μέση Ανατολή. Μια περιοχή η οποία απασχολεί και θα απασχολεί τη διεθνή ειδησιογραφία συστηματικά. Η Μέση Ανατολή, αν και ο χώρο οι ειδικοί διαφωνούν ως προς την γεωγραφική έκταση και το γεωγραφικό προσδιορισμό αυτού του χώρου, όμως συνειρμικά στον κόσμο εκτός Μέσης Ανατολής ο χώρος αυτός ταυτίζεται με το Ισλάμ και τους Άραβες κατά κύριο λόγο. Είναι όμως πραγματικότητα αυτό, με δεδομένου ότι οι μεγάλες θρησκείες έχουν τις ρίζες τους στη Μέση Ανατολή, συμπεριλαμβανομένου του Ιουδαϊσμού και του Χριστιανισμού και του Ισλάμ που έχουμε αναφέρει. Ταυτίζεται όμως η Μέση Ανατολή ανθρωπογεωγραφικά με τους Άραβες ή είναι απλώς μια υπεραπλούστευση συνειρμική η οποία εξελίχθηκε με βάση την πορεία της περιοχής μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Μαζί μας για να δούμε την εθνολογική σύνθεση, την προέλευση των λαών της Μέσης Ανατολής και τη σημερινή ανθρωπογεωγραφία είναι ο κ. Τριαντάφυλλος Καπελαρής, δικαστής, ερευνητής, με τον οποίο έχουμε κατά καιρούς συζητήσει θέματα εξειδικευμένα και τον οποίο καλωσορίζω στην εκπομπή. Καλώς ήρθες, αγαπητέ Τριαντάφυλλε. Καλώς σε βρίσκω, αγαπητέ μου Χρήστο. Τα χαιρετίσματά μου ακόμα μια φορά στους αγαπητούς μας ακροατές. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής, αρχίσω με το εξής, να προσδιορίσουμε καταρχήν τι εννοούμε Μέση Ανατολή, δεδομένου ότι αυτός ο όρος είναι ένας όρος ο οποίος είναι κάτι σαν λάστιχο, προσαρμόζεται αναλόγως του ποιος τον χρησιμοποιεί. Τι εννοούμε όταν λέμε Μέση Ανατολή? Καταρχήν να πω ότι είμαι ιδιαίτερος ευτυχής που κάνουμε αυτή την εκπομπή. Αυτή η εκπομπή έχει, σε σύγκριση με παλιότερες μας εκπομπές, έχει, πρέπει να το πω στους ακροατές μας, δύο ιδιομορφίες. Η πρώτη ιδιομορφία είναι ότι μάλλον εγώ έπρεπε να είμαι ο οικοδεσπότης και εσύ ο καλεσμένος, γιατί μαζί θα την κάνουμε. Μπαίνω στα χωράφια σου, γιατί είναι γνωστό ότι η ακαδημαϊκή σου εξειδίκευση είναι σε αυτό το τομέα. Η δεύτερη διαφοροποίηση είναι ότι τη θεματολογία που επιλέγουμε δεν κάθομαστε να διαβάσουμε για να έρθουμε εδώ να κάνουμε τις εκπομπές. Τα ξέρουμε αναλόγως του τι ξέρουμε, από το απόθεμα των γνώσεων μας ερχόμαστε και τα λέμε. Αυτή την εκπομπή άρχισα το ενδιαφέρον μου στράφει προς αυτό το χώρο όταν διάβασα πριν από κάποιο χρονικό διάστημα μία ανάλυση, γι' αυτό μου κέντρισε το ενδιαφέρον, μιας αμερικάνικης δεξαμενής σκέψης που λέγεται Πολίτικο, σχετικά με τη μελλοντική ενδεχόμενη διαφοροποίηση του γεωγραφικού χάρτη της Μέσης Ανατολής επί τη βάση των αρχαίγωνων εθνογραφικών δεδομένων, δηλαδή των προϊσλαμικών εθνογραφικών δεδομένων, τα οποία κατά αυτή τη δεξαμενή σκέψη επιβιώνουν μέχρι και σήμερα. Αυτό με έκανε να αρχίσω να διαβάζω εντατικά τις τελευταίες εβδομάδες, και άρα σε αυτή την εκπομπή θα πούμε πράγματα τα οποία δεν είναι από το απόθεμα των γνώσεων μας μέσα στην πάροδο των ετών, αλλά πράγματα στα οποία ενδιέτριψα τον τελευταίο καιρό και μου έκαναν σοβαρή εντύπωση. Τι εννοούμε τώρα με τον όρο Μέση Ανατολή? Συμβατικά η Ανατολή, η μυστηριώδης Ανατολή όπως λένε, χωρίζεται σε τρεις μεγάλες γεωγραφικές περιφέρειες. Έτσι έχει επικρατήσει να λέγεται στην ιστορία και τη γεωγραφία. Είναι η Εγγύς Ανατολή, η Μέση Ανατολή και η Άπο Ανατολή. Ας πάρουμε την Άπο Ανατολή. Η Άπο Ανατολή είναι η μακρινή Ανατολή. Είναι οι περιοχές από το Πακιστάν μέχρι και την Ιαπωνία. Από τα σύνορα Ιράν και Αφγανιστάν με το Πακιστάν και μέχρι και τον Ειρηνικό ωκεανό είναι η Άπο Ανατολή. Κίνα, Κορέα, Ιαπωνία, Μογγολία, Ινδία, Ινδοκίνα, Ινδονησία, όλα αυτά αποτελούν την Άπο Ανατολή. Ας πάρουμε και την Εγγύς Ανατολή. Η Εγγύς Ανατολή μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο έχει χάσει τη γεωγραφική της έννοια, διότι με τον όρο αυτό περιεγράφεται στη Δύση
η περιοχή περίπου των Βαλκανίων και της Μικράς Ασίας. Δηλαδή η κοντινή προς την πολιτισμένη Δύση Ανατολή, εξού και Εγγύης Ανατολή, και αυτή ήταν τα Βαλκάνια και η Μικρά Ασία. Να πούμε ότι είναι αυτοί οι όροι στα ελληνικά τους οποίους ακούμε δεν είναι ελληνικής προέλευσης, είναι μετάφραση από τα αγγλικά. Βεβαίως, τονία αρίστη. Οι Άγγλοι τα χρησιμοποίησαν πρώτος ως παγκόσμια υπερδύναμη που ήταν εκείνη την εποχή στα τέλη του 19ου αρχές 20ου αιώνα. Που καταδεικνύει και την επιρροή που ασκούσα στο διεθνές σύστημα. Με έκπληξη διάβασα, επειδή κυκλοφόρησε πρόσφατα ο πρώτος τόμος ενός μεγάλου Άγγλου κατάσκοπου και περιηγητή του συνταγματάρχη William Martin Leake, ο οποίος την περίοδο μεταξύ 1801 και 1811 περιηγήθηκε όλα τα Βαλκάνια και μας έχει αφήσει ένα ταξιδιωτικό χρονικό υπέροχο, το οποίο μεταφράστηκε στα ελληνικά από τις εκδόσεις ΕΚΑΤΗ και βγήκε ο πρώτος τόμος και είναι μια πολύ σημαντική ενδοσκόπηση του χώρου των Βαλκανίων. Αυτός χρησιμοποίησε τον όρο, εξ όσων γνωρίζω εγώ, Near East, Μέση Ανατολή, Εγγύης Ανατολή. Μπας εκτός η Εγγύης Ανατολή λοιπόν είναι σε χοντρικές γραμμές, είναι τα Βαλκάνια και η Μικρά Ασία, η Πρόσω Ασία, η Ανατολία όπως λέγεται. Και το υπόλοιπο λοιπόν μεταξύ Εγγύης Ανατολής και Άπο Ανατολής, δηλαδή η περιοχή που... Εδώ γινόταν βασικά αυτό το οποίο χρησιμοποιούσαν οι Εγγλέζοι, ήταν το Orient, και όταν εννοούσαν Ανατολή εννοούσαν την Ινδία, την Ινδική Υποήπειρο, την British Raj, και την περιοχή πέραν από την Ανατολή την ονομάζαν Άπο Ανατολή, και την περιοχή μεταξύ Ευρώπης και Ινδίας, Μέση Ανατολή. Αλλά γιατί τα λέω αυτά? Γιατί γινόταν ανεπίσημη χρήση και έξερε ακριβώς ποιος είναι ο πρώτος που τα χρησιμοποίησε. Καθιερώθηκαν όταν χρησιμοποιήθηκαν 2 φορές. Πρώτα από τους Times του Λονδίνου και δεύτερον επίσημα από το Υπουργείο Ναυπηγείων. Από τη στιγμή που το χρησιμοποίησε το Υπουργείο Ναυπηγείων της Βρετανίας, έγινε επίσημος όρος. Μάλιστα. Εγώ το διάβασα, το πιο παλιό κείμενο το οποίο το διάβασα είναι στον πρώτο τόμο, ο οποίος εκδόθηκε πρόσφατα πριν από μερικούς μήνες, του William Martin Leake, ο οποίος μιλάει για Εγγύης Ανατολή, για να περιγράψει την τότε Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία Οθωμανική Αυτοκρατορία γεφύρωνε την Ευρασία. Και... είναι η περιοχή που ευρέχεται βασικά από τη Μεσόγειο, αυτό που λέμε Ανατολική Μεσόγειος. Μάλιστα. Η περιοχή λοιπόν της Μέσης Ανατολής μεταξύ Εγγύης και Άπο Ανατολής είναι η περιοχή που είναι από τις ακτές της Μεσογείου θαλάσσης μέχρι και τα σύνορα Ιράν, Αφγανιστάν, Πακιστάν, και από τα σύνορα του Ιράν με το πρώην Σοβιετικό Τουρκεστάν, δηλαδή με το σημερινό Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν και Τατζικιστάν, μέχρι και τον Περσικό κόλπο, την Αραβική θάλασσα και την Ερυθρά θάλασσα. Περιλαμβάνει δηλαδή τις σημερινές χώρες Λίβανο, Συρία, Ιορδανία, Ιράκ, Σαουδική Αραβία και τις λοιπές χώρες του Περσικού κόλπου και το Ιράν. Να πούμε, και αυτό είναι το σημαντικό, ότι οι επιστήμονες, οι αρχαιολόγοι αυτή την περιοχή την χαρακτηρίζουν την περιοχή της Εύφορης Ημισελήνου. Η περιοχή της Εύφορης Ημισελήνου, η οποία την σχηματοποιούν ως ένα μισοφέγγαρο. Fertile Crescent, πάλι αυτόν αγγλικό. Ναι. Αγγλικό, το οποίο ξεκινά από την περιοχή του σημερινού Ικονίου, δηλαδή της σημερινής Ισαυρίας, στη σημερινή Τουρκία, Μικρά Ασία, εκεί που ήταν ο μεγάλος ύστερο νεολιθικός πολιτισμός του Τσατάλ Χουγιούκ, όπως λέγεται. Μάλιστα. Και που καταλήγει μέχρι και την Ιεριχώ, αφού κάνει μια καμπύλη στη Μεσοποταμία μεταξύ των ποταμών Τίγρη και Εφράτη, καταλήγει στην Ιεριχώ, όπου η Ιεριχώ θεωρείται η πρώτη πόλη που δημιουργήθηκε στον πλανήτη Γη. Η ιστορικά πρώτη πόλη περί το 7.000 π.Χ. που δημιουργήθηκε ως οργανωμένο κοινωνικό σύστημα είναι η πόλη Ιεριχώ, του άγνωστου λαού, της άγνωστης φυλής, η οποία σχηματικά αποκαλείται Νατούφη. Αυτή λοιπόν, επειδή από το Τσατάλ Χουγιούκ μέχρι την Ιεριχώ και διαμέσου του Τίγρη και του Εφράτη της Μεσοποταμίας σχηματίζεται μια ημισέλινος, μια καμπύλη, ένα μισοφέγγαρο ας πούμε, η περιοχή αυτή ονομάζεται περιοχή της Εύφορης Ημισελήνου και είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί σε αυτή την περιοχή γεννήθηκαν οι πρώτοι πολιτισμοί. Οι πολιτισμοί των Σουμερίων, οι νεολιθικοί πολιτισμοί της Ιεριχώς. Πάλι όρο που χρησιμοποίησαν οι Εγγλέζοι, έτσι. Πάλι όρο που χρησιμοποίησαν οι Εγγλέζοι. Αρχές του 20ου αιώνα. Μάλιστα. Είναι επίσης πολύ σημαντική, γιατί πέραν το ότι εκεί για πρώτη φορά έγινε η μετάβαση από τον τροφοσυλλεκτικό βίο στον παραγωγικό βίο, δηλαδή αυτό που αποκαλείται γεωργική
η νεολιθική επανάσταση, δηλαδή οι άνθρωποι εγκαθίστανται κάπου μόνιμα και αντί να συλλέγουν την τροφή τους ή να την κυνηγούν, την καλλιεργούν ή την εκτρέφουν, αυτή η περιοχή είναι η περιοχή της έμφορης ημισελήνου. Δεύτερον, πέραν των πρώτων πολιτισμών, εκεί ιδρύθηκαν και τα πρώτα κράτη. Τα πρώτα έθνη κράτη. Δηλαδή, ενώ μέχρι τότε υπήρχαν οι φυλετικοί σχηματισμοί, δηλαδή κάποια φύλλα, όχι κατά ανάγκη ολόκληρες εθνότητες, αλλά κάποια φύλλα σχημάτιζαν ένα πρωτόλιο φυλετικό κράτος, περί το 3.000 π.Χ. σε αυτή την περιοχή ιδρύονται τα πρώτα μεγάλα κράτη τα οποία εκπροσωπούν ολόκληρα έθνη πλέον. Όπως είναι το Αιγυπτιακό κράτος, όπως είναι τα Σουμεριακά κράτη, που δεν εκπροσωπούν ολόκληρο το Σουμεριακό έθνος, αλλά είναι η Σουμεριακή Δωδεκάπολης, όπως είναι το κράτος των Ακαδίων, όπως είναι πιο μετά το κράτος των Ασσυρίων, το κράτος των Μιτάνη, το κράτος των Χουριτών και ούτω καθεξής. Εκεί λοιπόν δημιουργούνται τα πρώτα κράτη με σχηματοποιημένες δομές εξουσίας, με βασιλιάδες, αυλικούς, διοικητικό μηχανισμό και υπήκοους. Το τρίτον είναι γιατί γεννήθηκαν οι τρεις λεγόμενες αβραμιαίες θρησκείες, οι οποίες θρησκείες σήμερα αποτελούν την πλειοψηφία του πλανήτη μας και καθορίζουν τον πολιτισμό της εποχής μας. Δηλαδή ο Ιουδαϊσμός, ο Χριστιανισμός και ο Μουσουλμανισμός, οι οποίες θρησκείες και οι τρεις κατ' ουσίαν, άμα τις εξετάσει κάποιος, προέρχονται από την Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή το στάδιο της Παλαιάς Διαθήκης και για τις τρεις αυτές θρησκείες είναι κοινό. Εκεί που διαφοροποιούνται οι θρησκείες είναι και τα μετά την Παλαιά Διαθήκη. Και γι' αυτό και λέγονται αβραμιαίες θρησκείες. Γι' αυτό λοιπόν αυτή η περιοχή της έμφορης ημισελήνου, της Μέσης Ανατολής όπως την αποκαλούμε, είναι πάρα πολύ σημαντική για τον ανθρώπινο πολιτισμό και μετέπειτα λόγω και της εξέβρεσης των ενεργειακών πόρων και ιδίως του πετρελαίου, η γεωστρατηγικά απέκτησε μείζωνα σημασία για τους ισχυρούς του πλανήτη. Ποια ήταν λοιπόν αυτή η διαστρωμάτωση της Μέσης Ανατολής, όχι βέβαια από την αρχαιότητα που θέλουμε πολλές εκπομπές να την πούμε και ίσως να πρέπει να κάνουμε και άλλες εκπομπές για να πούμε πώς εξελίχθηκε κατά την αρχαιότητα αυτή η περιοχή της Μέσης Ανατολής. Να πω κάτι εδώ. Αναφέρθηκες σε αυτές τις αυτοκρατορίες, αυτές τις οντότητες στην Μέση Ανατολή, οι οποίες υπήρχαν, απαιτέλεσαν για πάρα πολλές δεκαετίες αντικείμενο έρευνας του τρόπου με τον οποίο αναπτύχθηκε ένα συγκεκριμένο πολιτικό σύστημα, το οποίο είχε έναν αυταρχισμό. Και δεκαετία του 50 στις Ηνωμένες Πολιτείες ένας πανεπιστημιακός, ο Καρλ Βίτφογγελ, ο οποίος αν και ήταν ειδικός για την Κίνα, εξέτεινε την έρευνα του για τη Μέση Ανατολή και εκεί χρησιμοποίησε έναν όρο ο οποίος μέχρι σήμερα μπορεί να εξηγήσει τη δημιουργία αγιών των αυταρχικών καθεστώτων από την αρχαία Αίγυπτο, την Μεσοποταμία μέχρι και τα χαλιφάτων των Αββασίδων, των Οθωμανών. Εφάρμοσε ή μάλλον δημιούργησε τον όρο Oriental Despotism, ανατολικός δεσποτισμός, ο οποίος βεβαίως στήριξε την όλη φιλοσοφία του και την όλη αντίληψη για να εξηγήσει τον ανατολικό δεσποτισμό πάνω σε αυτόν το οποίο ονόμαζε υδραυλικός δεσποτισμός. Γιατί όλη η δύναμη, ο αυταρχισμός προερχόταν από τη δημιουργία ενός γραφειοκρατικού συστήματος, το οποίο έλεγχε την κατανομή του ύδατος, τον ποταμό βασικά, που ήταν η πηγή ανάπτυξης. Η πηγή του Νείλου, πηγή ο Τίγρης, ο Εφράτης, και αυτός που έλεγχε τα νερά έλεγχε την οικονομία. Και έκανε και μια σύγκριση σε σχέση με τον αυταρχισμό που υπήρχε στην κομμουνιστική Κίνα και κομμουνιστική Σοβιετική Ένωση, που ήταν πολύ διαφορετικός ο τρόπος, και προσπάθησε να εξηγήσει τις μετακινήσεις πληθυσμών, τη δημιουργία των κοινωνιών εκεί πέρα. Αν και είναι μαρξιστικής απόκλησης η προσέγγιση αυτή βάσει της οικονομίας, όμως έχει ακόμα και μέχρι σήμερα μια προσέγγιση η οποία εξηγεί πάρα πολύ, ο οποίος μάλιστα είχε μπει το βιβλίο του εξέδωσε το 1957 από το Πανεπιστήμιο του Yale, είχε μπει ότι σταδιακά η κατανομή του ύδατος ως πηγή ισχύος θα αντικατασταθεί από την κατανομή του πετρελαίου. Μάλιστα. Και εξηγεί τις μοναρχίες που δημιούργησαν οι Βρετανοί στην περιοχή. Μάλιστα.
είναι γεγονός ότι η περιοχή εκεί είναι έρημος. Οι πολιτισμοί εκεί αναπτύχθηκαν κατά μήκος των μεγάλων ποταμών. Δεν είναι τυχαίο ότι οι παιδιάδες επέτρεψαν να σχηματιστούν πόλεις, να σχηματιστούν ορχηρωμένοι οικισμοί. Επανερχόμενος, εγώ θα ήθελα να πω ότι αντικείμενο της συζήτησης μας σήμερα θα πρέπει να είναι, επειδή πρέπει να κάνουμε 3-4 εκπομπές για αυτό το θέμα, έτσι, από τις απαρχές των 3 Χριστού. Αν ενδιαφέρον βεβαίως από τη χαλκολιθική εποχή και μέχρι σήμερα. Αλλά εμάς μας αφορά η ύστερη αρχαιότητα και ο πρώιμος Μεσαίωνας, γιατί τότε σχηματοποιείται η μετάβαση από αυτό που λέγεται και που μας ενδιαφέρει και σήμερα, που σηματοδοτεί και τις εξελίξεις τις σημερινές. Προ-Ισλαμικός, προ-Αραβικός κόσμος στη σημερινή Μέση Ανατολή, η οποία εμφανίζεται κατά το μάλλον ή το ήτον αραβική και ισλαμική, μόλις τις αποχρώσεις του Ισλάμ. Επειδή, όπως είναι γνωστό, πολλές φορές έχω πει, μου αρέσει να παραπέμπω τους ακροατές μας, γιατί εμείς απλώς λέμε επιγραμματικά κάποια πράγματα. Καλό είναι όσοι ενδιαφέρονται να εντρυφήσουν και να εμβαθύνουν ακόμη περισσότερο, να παραπέμψουν τους ακροατές μας στο βιβλίο ενός καταπληκτικού, κατ' εμένα, το έχω πει και άλλες φορές αυτό, ερευνητή, καθηγητή Βυζαντινής Ιστορίας και Ιστορίας Ανατολικών Λαών στο Πανεπιστήμιο του Λουβέν του Βελγίου, ομότιμος σήμερα, Παναγιώτης Γιαννόπουλος λέγεται, ο οποίος κατάγεται από την Αργολίδα, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο, το Βυζάντιο και οι Άραβες. Παρόλο τον τίτλο του, ελάχιστα λέει για το Βυζάντιο, κυρίως λέει για τις απαρχές του ξεκινήματος των Αράβων και το συνδέει με αυτό που υπήρχε πριν από τους Άραβες. Ας πάμε λοιπόν να δούμε, ας βάλουμε ένα κομβικό σημείο, το τέλος της ύστερης αρχαιότητας και την αρχή του πρώιμου Μεσαίωνα. Αυτός είναι περίπου ο 5ος αιώνας μετά Χριστό. Τι υπάρχει εκεί, πώς διαστρωματώνεται η περιοχή εκεί πέρα. Εκεί όλες οι περιοχές μέχρι και τον ποταμό Τίγρη ανήκουν στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Νοτίως φτάνουν μέχρι τα σημερινά Ιορδάνο-Σαουδαραβικά σύνορα. Από κάτω είναι οι αραβικές φύλες στην Αραβική Κοιτίδα, που είναι αυτόνομα σεϊχάτα, οι λεγόμενες αραβικές φύλες με τους σιέχιδες τους, ειδωλολάτρες τότε, και βορείως είναι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ανατολικός του Τίγρη και με πρωτεύουσα την Χτισιφόντα, ένα σημερινό προάστιο της Βαγδάτης, ήταν η Μεγάλη Περσική Αυτοκρατορία, η οποία επανασυστάθηκε υπό τους Σασανίδες το 226 μετά Χριστόν, αντικαθιστώντας την Παρθική Αυτοκρατορία, η οποία επίσης ήταν μια Ιρανική Αυτοκρατορία. Ήταν μια αυτοκρατορία του Ιρανικού έθνους. Εκεί λοιπόν αναπτύσσεται ο χριστιανισμός. Στα χρόνια του Μεγάλου Κωνσταντίνου, από το 330 και μετέπειτα, ο χριστιανισμός περίπου γίνεται η επίσημη και η κρατούσα θρησκεία του ύστερο ρωμαϊκού κράτους. Στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, ο χριστιανισμός από τις απαρχές του βίου του διασπάται. Εμφανίζονται αρχικά η αίρεση του αριανισμού και μετά οι δύο μεγάλες αιρέσεις, ας το πούμε, το λέμε σχηματικά αιρέσεις. Αυτοί που ασπάζονται αυτές τις δοξασίες δεν θεωρούνται αιρέσεις, θεωρούνται εμείς είμαστε αιρετικοί, του μονοφυσιτισμού και του νεστοριανισμού. Η περιοχή είναι γνωστό ότι ενοποιήθηκε για πρώτη φορά στα ελληνιστικά χρόνια, δηλαδή μετά τις κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Όλη αυτή η περιοχή, η οποία αποτελούσε περσικές σατραπίες μετά τον Κύρο και τον Δαρείο, ενοποιείται κάτω από τα ελληνιστικά κρατήδια, τα κρατήδια των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Με τη διαρκή ροή Ελλήνων απίκων από την Ελλάδα στις περιοχές αυτές της Μικράς Ασίας και της Μέσης Ανατολής, η περιοχή εξελληνίζεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Δηλαδή οι πόλεις μιλούν ελληνικά και κατοικούνται κατά κύριο λόγο από Έλληνες, αλλά και η ύπαιθρος είτε μιλά ελληνικά είτε αντιλαμβάνεται ελληνικά. Πάντως το στίγμα του πολιτισμού είναι ελληνικό και η φυσιογνωμία του είναι ελληνική. Εμφανίζεται έτσι επιφανειακά ότι περίπου όλος ο χώρος της Μέσης Ανατολής έχει εξελληνιστεί, εξού και στους Ιουδαίους ο όρος Έλληνας πήρε τη σημασία τη θρησκευτική. Επειδή γύρω τους οι Ιουδαίοι περιβάλλονταν από πληθυσμούς οι οποίοι κατά βάση είτε μιλούσαν είτε επικοινωνούσαν στα ελληνικά και οι οποίοι αυτοί ήταν ειδωλολάτρες σε αντίθεση με τους ίδιους που ήταν μονοθεϊστές, ο όρος Έλληνας έχασε την εθνική του σημασία και πέρασε και στα χρόνια του πρώιμου χριστιανισμού ως ταυτόσιμος όρος με τον ειδωλολάτρη. Επειδή όλοι γύρω των Ιουδαίων ειδωλολάτρες μιλούσαν ελληνικά, είτε αυτοπροσδιορίζονταν ως Έλληνες είτε όχι, που οι πλήστοι αυτοπροσδιορίζονταν. Η Ρώμη λοιπόν βρήκε πεδίο ελεύθερο, αντικαθιστώντας το βασίλειο των Πτολεμαίων στην Αίγυπτο και το βασίλειο των Σελευκιδών στη Συρία, ενοποιεί εντελώς την περιοχή της Μέσης Ανατολής κάτω από τη Ρώμη ως μια περιοχή όμως που είτε μιλά
είτε επικοινωνεί και συνεννοείται στα ελληνικά. Αυτό οδηγεί ορισμένους ερευνητές να θεωρήσουν ότι ο χώρος πλέον μετά το 300 π.Χ., μετά τους διαδόχους του Μεγάλου Αλεξάνδρου, έχει ομογενοποιηθεί. Οι εξελίξεις όμως των πρώιμων Μεσαίων δείχνουν ότι αυτή η ομογενοποίηση ήταν εντελώς επιφανειακή και επιδερμική. Γιατί οι εθνικές αντιθέσεις υπήρχαν και υπέβοσκαν. Και πώς εκδηλώθηκαν? Εκδηλώθηκαν με το να ασπαστούν οι αυτόχθονες λαοί τις αιρέσεις του μονοφυσιτισμού, του νεοστοριανισμού και παλαιότερα του αριανισμού. Αν θεωρήσουμε ότι οι απαρχές του Βυζαντίου και το τέλος της Ρώμης είναι στην Ανατολή, ο διαχωρισμός του κράτους σε ανατολικό και δυτικό μετά τον θάνατο του Θεοδοσίου του Πρώτου, δηλαδή το 395 μετά Χριστόν, εκείνη ακριβώς την περίοδο είναι που εκδηλώνονται και αυτές οι αιρέσεις. Από πού το αντιλαμβανόμαστε αυτό? Το αντιλαμβανόμαστε από το γεγονός ότι η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος το 431 καταδίκασε τον Νεστοριανισμό και η Τέταρτη Οικουμενική Σύνοδος το 451 επί Μαρκιανού και Ευδοξίας καταδίκασε τον μονοφυσιτισμό ή αλλιώς την αίρεση του ευτυχούς. Ποιοι ασπάστηκαν αυτόν τον μονοφυσιτισμό και πώς εκδηλώθηκαν εθνογραφικά? Μονοφυσίτες εκδηλώθηκαν στην αρχαία Αίγυπτο οι αυτόχθονες Αιγύπτιοι και στην περιοχή της Συρίας οι λεγόμενοι Σύριοι. Ας ξεκινήσουμε καταρχήν από αυτούς. Τι ήταν αυτοί οι Σύριοι? Είναι γνωστό από την αρχαιότητα ότι σε όλο το χρονικό διάστημα της πρώτης χιλιετίας π.Χ., δηλαδή από το 1000 π.Χ. μέχρι τα χρόνια της γέννησης του Χριστού, η περιοχή της Συρίας εκατοικείτο από το πολύ σημαντικό έθνος, το οποίο είναι γνωστό μέσα από την Αγία Γραφή ως Αράμ, οι Αραμαίοι. Επίκεντρο των Αραμαίων ήταν η περιοχή της σημερινής Δαμασκού. Στα χρόνια της ύστερης αρχαιότητας, σε επίπεδο λαϊκών μαζών, των κατώτερων λαϊκών μαζών, η αραμαϊκή ήταν η lingua franca της εποχής, δηλαδή ήταν η γλώσσα συνεννόησης, ακολουθούσα αμέσως την ελληνική. Η ελληνική ήταν η γλώσσα συνεννόησης του διοικητικού μηχανισμού, των μορφωμένων, του εμπορίου, του πολιτισμού, των τεχνών. Η γλώσσα συνεννόησης των απλών ηθαγενών ανθρώπων ανεξαρτήτως εθνολογικής προέλευσης στον χώρο της Μέσης Ανατολής ήταν η αραμαϊκή. Αραμαϊκή και Αράμ ονομάζονταν το έθνος αυτό από τους αυτόχθονες Μεσανατολίτες. Οι αρχαίοι Έλληνες όμως, μετά τα χρόνια, κατά τα ελληνιστικά χρόνια, όλους αυτούς τους ονόμαζαν Σύριους. Ναι. Δεν έχει διευκρινιστεί γιατί τους ονόμαζαν Σύριους. Εγώ εικάζω ότι τους ονόμαζαν Σύριους επειδή ήταν η πόλη της Τύρου, η σημερινή πόλη της Τύρου, που στα σημιτικά και σήμερα στα αραβικά λέγεται Σουρ. Ναι. Επειδή λοιπόν η πόλη της Τύρου ήταν η διέξοδος για όλες αυτές τις μεσανατολίτικες μάζες. Είναι περισσότερο τοπικός προσδιορισμός. Μάλιστα. Επίσης να ξέρουμε ότι οι Καππαδόκες, το αρχαίο έθνος των Καππαδοκών στην Ανατολική Μικρασία, ονομάζονταν από τους Έλληνες, από κάποιους από τους Έλληνες, Λευκοσύροι. Επειδή ήταν κάπως πιο ανοιχτόχρωμοι από τους Σύρους της Μέσης Ανατολής. Περί το 200 μετά Χριστόν γίνεται μια σταδιακή ομογενοποίηση των αραμαϊκών διαλέκτων με βάση την βόρειο-αραμαϊκή διάλεκτο της Έδεσας της Μεσοποταμίας, δηλαδή της σημερινής πόλης της Τουρκίας, Ούρφα. Ναι. Με βάση αυτή την βόρειο-αραμαϊκή διάλεκτο ενοποιείται η αραμαϊκή γλώσσα και ονομάζεται πλέον, επικρατεί να ονομάζεται, λόγω του ότι η κυρίαρχη τάξη ήταν οι Έλληνες, οι οποίοι τους Αραμαίους τους ονομάζαν Σύριους, ονομάζεται Συριακή. Έκτοτε το έθνος από το 200 π.Χ. το έθνος ονομάζεται Σύριοι, έτσι μένουν γνωστοί στην ιστορία, το αποδέχονται και ήδη και αυτοαποκαλούνται Σύριοι, Σουρ δηλαδή, και μιλάμε πλέον για το Συριακό έθνος. Άρα το Συριακό έθνος είναι και η Συριακή γλώσσα, είναι η μεσαιωνική, η μετεξέλιξη των Αραμαίων και της αραμαϊκής γλώσσας κατά την ύστερη αρχαιότητα. Και υπάρχει και ακμάση μεταξύ του 200 μετά Χριστόν και του 800 μετά Χριστόν. Εκεί γράφονται και πάρα πολλά λογοτεχνικά έργα σε αυτή τη γλώσσα, πάρα πολλά χρονικά, πάρα πολλές θρησκευτικές υμνοδίες. Οι Σύριοι κατοικούν το χώρο της σημερινής Συρίας και το χώρο της σημερινής νότιο-ανατολικής Τουρκίας. Εδάφη που σήμερα κατοικούνται από Κούρδους και θεωρούνται μέρος του Κουρδιστάν, αλλά είναι γνωστό στην ιστορία ότι οι Κούρδοι δυτικώς του Εφράτη και βορείως του ποταμού της Τουρκίας, Μποτάν Τσάι όπως λέγεται, κάτω από τη λίμνη Ιβάν, επεκτάθηκαν μετά τις σφαγές που έκανε το Οθωμανικό καθεστώς κατά των αυτοχθόνων χριστιανών. Όλη η περιοχή βορείως του Μποτάν Τσάι κατοικείται από Αρμένιους, ενώ όλη η περιοχή δυτικός του Τίγρη εκατοικείται από τους Σύριους και στις βόρειες παρυφές από Αρμένιους. Είναι εκεί που ήταν το βυζαντινό θέμα, διοικητική επαρχία δηλαδή, της Μεσοποταμίας,
το οποίο θέμα, επειδή εκατοικείτο όχι από αυτούς που από Βυζαντινούς, Ρωμαίους όπως τους ονόμαζαν οι Βυζαντινοί, δηλαδή όχι από ελληνόφωνους Ορθόδοξους Χριστιανούς οι οποίοι ήταν Βυζαντινοί, δεν εδιοικείτο από στρατηγό ή κατεπάνω, αλλά διοικείτο από δούκα. Όπως αντιστοίχως διοικείτο από δούκα το θέμα του Δυραχείου που κατοικείτο από Αλβανούς. Εκεί λοιπόν περιοχές πολύ σημαντικές του Συριακού πολιτισμού και του Συριακού έθνους, του ύστερου Μεσαίωνα και της πρώιμης αρχαιότητας ήταν το σημερινό Διάρμπεργκυρ, η τότε Άμυδα, το σημερινό Μαρντίν, η σημερινή Έδεσα, η σημερινή Έμεσα. Εκεί αναπτύχθηκαν και πολύ σημαντικές επισκοπικές έδρες. Οι Σύριοι λοιπόν, από αντίδραση στο Βυζάντιο και στους Έλληνες, ασπάζονται τον μονοφυσιτισμό. Δυστυχώς δεν μας παίρνει χρόνο να πούμε τι είναι ο μονοφυσιτισμός, είναι γνωστά πράγματα αυτά. Και τους Έλληνες, όπως και σήμερα, τους Ελληνοορθόδοξους, τους ονομάζουν Μελχίτες. Από την αραμαϊκή Συριακή λέξη Μέλεχ, που σημαίνει βασιλιάς, άρα ήταν οι άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούσαν τη θρησκεία του βασιλιά της Κωνσταντινούπολης. Και έτσι ονομάζονται Μελχίτες. Ενώ οι ίδιοι ονομάζονται Σύρο-Ορθόδοξοι. Σύρο-Ορθόδοξοι, ναι. Γιατί θεωρούν ότι αυτοί είναι οι Ορθόδοξοι. Εμείς τους ονομάζουμε βεβαίως Σύρο-Ιακωβίτες, γιατί αυτός που διαμόρφωσε το μονοφυσιτικό δόγμα στη Συρία ήταν στα χρόνια του Αναστάσιου του Δίκορου, δηλαδή μεταξύ 500 και 520. Ο Αναστάσιος ο Δίκορος βασίλευσε μεταξύ 491 και 518, περίπου μεταξύ 500 και 520. Ο Σύρο-Ιακωβίτης επίσκοπος Ιάκωβος της Εμέσης διατύπωσε. Εξού και το Ιακωβίτες. Εξού και Σύρο-Ιακωβίτες. Αν έχει πάει κάποιος στους Αγίους Τόπους, θα τους δει, είναι αυτοί που στην τελετή που γίνεται λιβανίσματος του Παναγίου Τάφου, είναι οι τελευταίοι από όλους που φορούν μαύρο αράσα και ένα μαύρο τουρπάνι. Ναι. Αυτοί είναι, εγώ τους έχω δει. Αυτοί λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό αρχαίο έθνος της περιοχής. Υπάρχουν αυτοί σήμερα, γιατί αυτό είναι σημασία. Μέχρι το 1922 που έγιναν οι σφαγές στη σημερινή Βόρειο Συρία, μεταξύ των επαρχιών Χασάκε, ανατολικός του Τίγρη, που είναι κουρδική κατά βάση, και της σημερινής πόλης της κουρδικής, κατεχόμενη σήμερα από τον τουρκικό στρατό, Αφρίν, η οποία Αφρίν αποτελεί απόλυξη του τουρκικού Κουρδιστάν μέσα στη Συρία και που κατοικείται από Κούρδους. Όλη αυτή η εκτεταμένη περιοχή μεταξύ της επαρχίας της Αφρίν και της επαρχίας Χασάκε στην Ανατολική Συρία, όλη αυτή η βόρεια περιοχή κατοικείται από τους λεγόμενους Σύρο-Ορθόδοξους, οι οποίοι δεν αναγνωρίζονται ως μειονότητα από το Συριακό καθεστώς, αλλά έχουν σαφή χαρακτηριστικά εθνικής μειονότητας. Ποια είναι αυτά τα σαφή χαρακτηριστικά? Πρώτα απ' όλα είναι χριστιανοί μονοφυσίτες, Σύρο-Ιακωβίτες. Δεύτερον, και στην καθημερινότητά τους, παρότι στα σχολεία διδάσκονται τα αραβικά, και στην καθημερινότητά τους ομιλούν τη συριακή γλώσσα, η οποία στη γλώσσα τους σήμερα λέγεται Σουριάνη. Η γλώσσα Σουριάνη. Τρίτον, θεωρούν τον εαυτό τους ότι είναι Σύριος και μη Άραβας. Η χριστιανική θρησκεία και η διατήρηση της συριακής γλώσσας, της γλώσσας Σουριάνη, τόσο στον καθημερινό λόγο όσο και κυρίως στη λατρεία, τους δημιουργεί συνείδηση ξεχωριστή από τους Άραβες και θεωρούν ότι αυτοί είναι οι απόγονοι των αυτοχθόνων Συρίων της ύστερης αρχαιότητας και του πρώιμου Μεσαίωνα και λέγονται Σουριάνοι. Πολύ περισσότεροι κατοικούσαν στην περιοχή της σημερινής νότιο-ανατολικής Τουρκίας, στις περιοχές που είπαμε. Αυτοί όμως γενοκτονήθηκαν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως και οι Έλληνες και οι Αρμένοι, και σήμερα υπολογίζεται στην περιοχή της νότιο-ανατολικής Τουρκίας, στις περιοχές Διάρμπεκυρ, Ούρφα, Έμεσας, Μαρντίν, κατοικούν γύρω στους 80.000 Σύρο-Ιακωβίτες, Σουριάνοι, ενώ στην περιοχή της Βορείου Συρίας, ελέγχεται σήμερα από τους Κούρδους της Ροζάβα, οι οποίοι είναι στη συμμαχία με τις οργανώσεις αυτών των Σύρο-Ιακωβιτών, κατοικούν περίπου 400.000. Άλλες 400.000 υπολογίζονται ότι κατοικούν στην Ευρώπη, κυρίως στη Σουηδία και στη Γερμανία. Αυτοί εκ παραδρομής για χρόνια επικρατούσε η αντίληψη ότι ήταν Ασσύριοι. Γι' αυτό και η διεθνής βιβλιογραφία μιλά για γενοκτονίες των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων. Δεν είναι Ασσύριοι, είναι Σύριοι, Σουριάνοι. Γιατί οι Ασσύριοι είναι οι Ασσούροι που είναι Νεστοριανοί και αυτοί κατοικούν κάποιοι στην τουρκική επαρχία Χακάρη ως μικρή μειονότητα μέσω Κούρδων και κατοικούν επίσης και ως μικρή μειονότητα στη Συριακή επαρχία Χασάκε, πάλι εν μέσω Κούρδων, αλλά χωρίς γεωγραφική εγκύτητα με τους Σουριάνοι. Και στη γλώσσα τους, η γλώσσα τους αλλά και οι ίδιοι ονομάζονται Ασσούροι. Επίκεντρο και εγκύτητα τους είναι η περιοχή του βορείου Ιράκ, η περιοχή της Νινεβή, εκεί που κατοικούσαν από την αρχαιότητα. Αυτοί λοιπόν οι Σουριάνοι, οι οποίοι να πούμε ότι στη διεθνή ορολογία αποκαλούνται Σύριαξ,
σε αντίθεση με το Syrians, γιατί με τον όρο Syrians εννοούνται γενικώς οι Σύριοι, είτε μουσουλμάνοι, είτε χριστιανοί, ορθόδοξοι, είτε οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι όμως ομιλούν αραβικά και ως εκ τούτου, ασχέτως θρησκείας, θεωρούν τον εαυτό τους ως Άραβα. Μέσα στις άκρες. Άρα λοιπόν, ακόμα και τα 70 χωριά της λεγόμενης κοιλάδας των χριστιανών της Χόμς, που είναι ελληνοορθόδοξα, μελχίτικα κατά την ορολογία των Σύρο-Ιακωβιτών, αυτοί ονομάζονται Syrians γιατί η συνείδησή τους είναι αραβική. Σε αντίθεση με τους Σύρο-Ιακωβίτες, των οποίων η συνείδηση είναι συριακή, προ-αραβική, δεν θεωρούν τον εαυτό τους Άραβα. Αυτή λοιπόν είναι μία βασική μειονότητα προ-Ισλαμική και προ-αραβική, η οποία υπάρχει στην περιοχή, παρότι σε ευθύνουσα πορεία και παρότι με διωγμούς και παρότι ο μισός πληθυσμός της είναι πλέον στην Ευρώπη. Στον χώρο της Μέσης Ανατολής είναι περίπου 500.000. Χοντρικά 400-420.000 στη Βόρεια Συρία, γύρω στους 80-100.000 στην Τουρκία. Παλαιότερα έμεναν πολύ περισσότεροι. Κατεβαίνοντας από τη Συρία κάτω, και μια και μιλήσαμε για Ασσύριους, καλό είναι να περάσουμε στους Ασσύριους. Υπάρχουν σήμερα αυτοί οι Ασσύριοι. Είναι γνωστό ότι στο βόρειο Ιράκ, μέχρι και να γίνει ο πόλεμος, ο δεύτερος του κόλπου που οδήγησε κατ' ουσίαν στο αιματοκύλισμα του Ιράκ το 2003, κατοικούσαν γύρω στις 600.000 στις περιοχές της λεγόμενης περιφέρειας της Μοσούλης, περιφέρεια η οποία κατοικείται κατά το ίμιση από Άραβες και κατά το ίμιση από Τουρκομάνους. Εκεί κατοικούσαν στην επαρχία Νινεβή συγκεκριμένα, αλλά και στην επαρχία Νινεβή αποτελούσαν την ολότητα σχεδόν του πληθυσμού. Στις άλλες επαρχίες της περιφέρειας της Μοσούλης αποτελούσαν πολύ σημαντική πληθυσμιακή συνισταμένη. Οι χριστιανοί Νεστοριανοί, θα μας δοθεί ευκαιρία κάποια στιγμή να πούμε τι είναι αυτοί οι Νεστοριανοί, Ασσύριοι, οι οποίοι ονομάζονται στη γλώσσα τους Ασσούροι, όπως και η γλώσσα τους ονομάζεται Ασσούροι, με κύρια διάλεκτο ως επίσημη γλώσσα τη Σουράτα. Αν κάποιος το ψάξει, θα δει ότι έχουν μια σημαία η οποία είναι λευκή, με έναν κάτι σαν περιστρεφόμενο τροχό που εκτοξεύει ακτίνες πολύχρωμες. Αυτή είναι η σημαία των Ασσυρίων. Κόκκινο και άσπρο. Κόκκινο, άσπρο και μπλε. Μάλιστα. Από αυτούς εκατάγεται ο παλιός αντιπρόεδρος του καθεστώτος Μπαθ του Σαντάμ Χουσέιν, ο Τάρεκ Αζίζ, αν θυμάμαι καλά το όνομα του. Τάρεκ Αζίζ ήταν Χαλδαίος, ναι. Αυτοί λοιπόν είναι οι Ασσύριοι, οι οποίοι μέχρι τον πόλεμο του κόλπου το δεύτερο ήταν μια σημαντική πληθυσμιακή ενότητα, αναγνωρίζονταν ως εθνική μειονότητα στο Ιράκ από το καθεστώς Σαντάμ Χουσέιν. Αλλά αυτοί υποστήριξαν το πολιτικά του Μπαθ, το κόμμα, το οποίο δεν έδινε θρησκευτική διάσταση στην πολιτική ανάπτυξη. Οπότε οι κομμουνιστές ήταν πολλοί από αυτούς, οι εθνικιστές. Δεν εξέφρασαν ποτέ τάση απόσχησης από το Ιράκ. Είχε πολλούς που ήταν κομμουνιστές λόγω ακριβώς του διεθνιστικού χαρακτήρα, του μη θρησκευτικού χαρακτήρα της ιδεολογίας, ή υποστήριξαν, πήγαν με το ρεύμα και υποστήριξαν το κόμμα Μπαθ, το οποίο μιλούσε για ενότητα όχι στη θρησκεία αλλά στη γλώσσα. Στη γλώσσα και στο έθνος. Αυτοί λοιπόν, επειδή είχαν τη θρησκευτική τους ελευθερία, είχαν τη γλωσσική τους ελευθερία, στα σχολεία τους διδάσκονταν αραβικά βεβαίως, αλλά υπήρχαν φροντιστήρια που έκαναν τα Συριακά, πάντως η Ασσυριακή επιβίωνε. Μάλιστα, ένας Άγγλος περιηγητής στις αρχές του αιώνα είπε ότι το 20% του πληθυσμού του Ιράκ, του τότε νεοσχηματιστέντος βασιλείου του Ιράκ, το 1921, του Φαϊζάλ όπως λεγόταν, το 20% αποτελείται από χριστιανούς που ήταν χωρισμένοι σε δύο βασικές εθνότητες. Τους Χαλδαίους, Χαλντάνοι στη γλώσσα τους, και στους Ασσύριους. Οι Ασσύριοι λοιπόν κατοικούσαν στο βόρειο Ιράκ, είναι σε ευθύνουσα πορεία σήμερα. Από 600.000 έχουν μείνει οι μισοί, γιατί μετά τον πόλεμο του κόλπου έχουν φύγει πάρα πολλοί στη Σουηδία και στην Ευρώπη. Υπολογίζονται σήμερα είναι περίπου από την Αρμενία Εθνή περίπου 150.000 στο Ιράκ. Άρα σημαίνει η ροή συνεχίζεται. Έχουν υποστεί και οι ναοί του με το Ισλαμικό κράτος. Μάλιστα. Τους είχαν καστρέψει σε εκκλησίες, έχουν λαιλατηθεί. Τα μουσεία της Νινεβή. Τα πάντα. Οπότε ήταν οι πρώτοι οι οποίοι μετανάστευσαν, πήγαν Ευρώπη και Βόρεια Αμερική. Ακριβώς. Έχουν πάντως και αυτοί μια πολιτοφυλακή, εκεί που πολεμά στο πλευρό των Κούρδων. Ο δεύτερος προϊσλαμικός πληθυσμός του Ιράκ είναι στο κεντρικό Ιράκ, στα αρχαία Βαβυλώνα, οι Χαλδαίοι, οι Χαλντάνοι όπως ονομάζονται. Αυτοί είναι ρωμαιοκαθολικοί, είναι όπως οι Μαρονίτες. Είναι ένα δόγμα ρωμαιοκαθολικών της Ανατολής. Τι είναι αυτοί οι Χαλδαίοι? Οι Χαλδαίοι θεωρούνται οι απόγονοι του αρχαίου πολύ σημαντικού λαού των Βαβυλωνίων, οι οποίοι επικράτησαν να λέγονται Βαβυλώνιοι στην παγκόσμια ιστορία, ενώ το σωστό είναι να λέγονται Χαλδαίοι, γιατί έτσι αυτό αποκαλούνται και ήδη, και γιατί η Βαβυλώνα δεν είναι η πρωτεύουσα. Η έγκλη της πρωτεύουσας Βαβυλώνας έδωσε στο σύνολο του έθνους το όνομά τους. Κατά πάσα πιθανότητα αυτοί οι Χαλδαίοι προέρχονται από την ανάμειξη των Ακκαδίων, οι οποίοι κατοικούσαν την κεντρική Μεσοποταμία κατά τα
πρώιμα ιστορικά χρόνια, η γνωστή Ακκάδη του Σαργκών, ας πούμε, όταν μετά την εισβολή του ενδοευρωπαϊκού λαού των Μιτάνη στη Βόρεια Συρία, οι κάτοικοι της Βόρειας Συρίας που ονομάζονταν Χουρίτες, περί το 2000 π.Χ., όσοι επιβίωσαν από τις σφαγές των Μιτάνη, μετανάστευσαν στη Μεσοποταμία, υπέταξαν τους Ακκαδίους και δημιούργησαν μια νέα δυναστεία, την λεγόμενη Χουριτική δυναστεία, επιφανής εκπρόσωπος ο Χαμουραμπί, ο νομοθέτης, και από αυτή την ένωση των Σημιτών Ακκαδίων και των Σημιτών Χουριτών της πάλε ποτέ Βορείου Συρίας προήλθε ο λαός των Χαλδαίων, ο οποίος είχε πρωτεύουσα τη Βαβυλώνα. Και αυτή η χουριτική δυναστεία ανατράπηκε από τους πρώιμους Κούρδους, τους Γκούτι, μεταξύ 1600-1400, αλλά μετά επανασυστάθηκε ως καθαρή η πρώτη Χαλδαϊκή δυναστεία, όπως λέγεται. Αυτή λοιπόν η Βαβυλώνη, η γνωστή Βαβυλώνη, οι Χαλδαίοι στην πραγματικότητα, όπως πρέπει να ονομάζονται, είναι τα τελευταία κατάλοιπά τους. Όσοι δεν εξισλαμίστηκαν και άρα δεν εξαραβίστηκαν, πολύ λίγοι, άλλες 500.000 περίπου. Σήμερα είναι άγνωστο πως έχουν παραμείνει πολύ λίγοι, 100-200.000 από ό,τι έχω διαβάσει, γιατί και αυτοί με τους πολέμους του Ισλαμικού κράτους και αυτοί μετανάστευσαν, όπως και οι βόρειοι γείτονες του Ασσύριοι. Αλλά όμως υπάρχουν ακόμα, και μάλιστα υπάρχουν και δύο σημαντικές ενορίες στη Βαγδάτη χριστιανών, και η διαφορά, επειδή στη Μέση Ανατολή παρουσιάζεται το φαινόμενο η θρησκευτική διαφοροποίηση να εκφράζει κατ' ουσίαν εθνική διαφοροποίηση, οι Χαλδαίοι, σε αντίθεση με τους Ασσύριους, οι οποίοι είναι νεστοριανοί, είναι οι μόνοι νεστοριανοί ως έθνος στη Μέση Ανατολή, αυτοί είναι ρωμαιοκαθολικοί, ασπαζόμενοι ένα ρωμαιοκαθολικό δόγμα της Ανατολής, όπως και οι Μαρονίτες. Αυτή λοιπόν όμως το τυπικό, το οποίο νομίζει κανείς ότι είναι ορθόδοξη χριστιανότητα. Ναι. Γιατί εκεί ήταν, είπαμε. Απλώς προσχώρησαν προς την Καθολική Εκκλησία δογματικώς, χωρίς να αλλάξουν το τυπικό. Ακριβώς. Πολύ σωστά. Λοιπόν, οι Χαλδαίοι είναι άγνωστοι. Στην Κύπρο ακούγονται πρώτη φορά αυτά τα πράγματα. Κανείς δεν γνωρίζει. Όλοι θεωρούν ότι το Ιράκ είναι μια ομογενοποιημένη αραβική χώρα, η οποία χωρίζεται σε Σουνίτες και Σιήτες. Η ομογενοποίηση την έκανε τον Μπαθ. Τον που καταρρέει τον Μπαθ, πλέον έρχονται όλες αυτές οι διαφορές στην επιφάνεια. Υπάρχουν λοιπόν τα κατάλοιπα αυτών των προ-Ισλαμικών αυτοχθόνων πληθυσμών, οι οποίοι υπάρχουν ως μειονότητα σήμερα. Γιατί οπωσδήποτε οι πλήστοι Άραβες του Ιράκ δεν μπορεί παρά να είναι Ασσύριοι ή Χαλδαίοι εξισλαμισμένοι και συνεπώς εξαραβισμένοι. Αλλά το ότι είναι στην καταγωγή δεν παίζει καμία σημασία, γιατί είναι γνωστό ότι το σύγχρονο έθνος είναι κοινότητα συνείδησης και πολιτισμού. Αυτοί οι άνθρωποι, λόγω Ισλάμ, αισθάνονται Άραβες, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι Άραβες. Εκείνο που είναι το ζητούμενο είναι ότι και όσοι δεν αισθάνονται Άραβες και δεν μιλούν αραβικά, γιατί διατήρησαν την παλιά θρησκεία και τον παλιό πολιτισμό τους, να υπάρχουν και υπάρχουν και ως πολιτιστική συνιστόσα στη Μέση Ανατολή. Γιατί εμπλουτίζει και την ανθρωπογεωγραφία και τον πλούτο της Μέσης Ανατολής. Άλλη προαραβική εθνότητα. Θα πάμε στον κοντινό μας Λίβανο. Εκεί είναι, ο Λίβανος στην αρχαιότητα είναι γνωστό ότι ονομαζόταν Φινίκη. Δεν ξέρω αν είναι γνωστό, αλλά η περιοχή από το σημερινό ποταμό, ξηροπόταμο Ουάντι, νοτίως της Γάζας, μέχρι και την περιβόητη γραμμή των σημερινών Ισραηλιτικών πόλεων Ασκελών, Πυρσαμπεέ, μέχρι και την Ερκάλα θάλασσα και βορείως μέχρι τον ποταμό Ρόντι, εκεί κατοικούσε ένα σημιτικό έθνος από τις απαρχές της δεύτερης χιλιετίας π.Χ., οι οποίοι ονομαζόντουσαν Χαναναίοι και η χώρα ονομαζόταν Χαναάν. Είναι γνωστό από την Παλαιά Διαθήκη ότι μετά τη φυγή του λαού του Ισραήλ από την Αίγυπτο υπό τον Μωυσή, μετά από 40 χρόνια περιπλάνησης στις ερήμους της Μέσης Ανατολής, οι Εβραίοι υπό τον αδελφό και διάδοχο του Μωυσή Ααρών εισέβαλαν στη γη Χαναάν, πέρασαν διαστόματος μαχαίρας τους Χαναναίους και δημιούργησαν το κράτος του Ισραήλ, το οποίο αργότερα διασπάστηκε σε δύο κράτη, μέχρι και τα σημερινά σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου. Στη γέννηση υπάρχει αυτή η αναφορά στους. Αυτό επιβιώνει αρχαιολογικά, πλέον δεν υπάρχει αμφιβολία. Θα πω κάτι, να άποψη μου κάτι, τι πιστεύω ήταν σύγχρονοι Εβραίοι. Μέχρι τώρα η κρατούσα αντίληψη είναι στα σχολικά βιβλία αυτά. Αντί στις ζωγραφιές που υπάρχουν στις πυραμίδες ή στις τοιχογραφίες των Αιγυπτιών, ζωγραφίζουν και τους Χαναναίους μέσα. Ακριβώς. Θα πω και γι' αυτό. Οι Χαναναίοι θεωρείται ότι εξαφανίστηκαν, γιατί είναι γνωστές οι απεικονίσεις της Αγίας Γραφής, Δευτερονομίου, ας πούμε, σχετικά με τη ήχηση των σαλπιγκών της Ιεριχούς, σημαντικής χαναναϊκής πόλης, που έπεσαν τα τείχη της Ιεριχούς υπό τον θόρυβο των σαλπίγκων και εσφάγισαν οι κάτοικοι. Θεωρείται ότι οι Χαναναίοι αφανίστηκαν. Δεν αφανίστηκαν όμως, διότι αφανίστηκαν οι Χαναναίοι του Ισραήλ. Αφανίστηκαν δηλαδή, όχι εξοντώθηκαν όλοι. Στην πραγματικότητα έγιναν Εβραίοι, αφομοιώθηκαν. Οι Χαναναίοι του σημερινού Λιβάνου και μέχρι τον ποταμό Ρόντι υπήρξαν. Μετονομάστηκαν σε Φίνικες,
από τους πρωτοέλληνες φοίνικες. Είναι γνωστό ότι γύρω στο 1400 έγινε ένας πρώιμος ελληνικός απικισμός σε αυτές τις περιοχές, στη λεγόμενη Σύρο-Παλαιστινιακή ακτή. Σημαντική πόλη είναι η αρχαία ελληνική πόλη Ευαγορίτης ή Ουγγαρίτ, όπως έχει επικρατήσει να λέγεται διεθνώς, κοντά στη σημερινή συριακή πόλη Ρας Σάμρα. Από το ύψος της Ουγγαρίτ μέχρι και το ύψος της Τύρου υπήρχε μια παράλια ζώνη την οποία κατοικούσαν Έλληνες άπικοι, οι οποίοι ονομάζονταν φοίνικες. Όταν αυτοί οι Έλληνες άπικοι μετά την εισβολή των Χεταίων του Χαττουσίλης περί το 1270 εκδιώχθηκαν από τις περιοχές αυτές και δημιουργήθηκε στην ελληνική μυθολογία ο μύθος της επιστροφής του Κάθμου, ο μύθος της επιστροφής της κλοπής της Ευρώπης. Αυτά ήταν για να καταδηλώσουν οι αρχαίοι την επανάκαμψη των πρωτοελλήνων απίκων της Συροπαλαιστινιακής ακτής στην Ελλάδα, εκδιωγμένοι από τις αυτόχθονες δυναστείες όπως ήταν των Χεταίων. Εκεί λοιπόν οι Χαναναίοι που κατοικούσαν τα ενδότερα ονομάστηκαν από την ελληνική γραμματεία φοίνικες. Παρότι δεν ήταν οι γνήσιοι πρωτοφοίνικες που ήταν ελληνικής καταγωγής, ονομάστηκαν φοίνικες. Ονομάστηκαν βέβαια από τους Έλληνες και άρα και διεθνώς ονομάστηκαν φοίνικες, Phoenicians, αλλά στη γλώσσα τους εξακολουθούν να ονομάζονται Χαναναίοι, Χανάνα. Κανανίτες. Είναι γνωστό ότι οι σύγχρονοι Μαρονίτες, όποιος παρακολουθήσει την ιδιοσιογραφία των δεκαετιών 70 και 80, βλέπει ότι ένα κύριο ζητούμενο που υπήρχε στα δρόμενα της Μέσης Ανατολής ήταν, μεταξύ του αραβικού συνδέσμου κυρίως, ήταν η λεγόμενη μη αμφισβήτηση του αραβικού χαρακτήρα του Λιβάνου. Ποιος τον αμφισβητούσε αυτό το χαρακτήρα? Αυτοί που τον αμφισβητούσαν ήταν οι Μαρονίτες που κατοικούν τον κεντρικό Λίβανο, στο όρος Λίβανος, από μια περιοχή λίγο νοτίως της Βηρητού μέχρι και την περιοχή της Τρίπολης, και οι οποίοι θεωρούσαν και θεωρούν ότι δεν είναι Άραβες αλλά είναι εξαραβισμένοι γλωσσικά φοίνικες. Ειδικά το γνωστό κόμμα των φαλανκιτών, Καταέμπ στα αραβικά. Καταείπ είναι η προφορά που λέει Χίσμπαλ Καταείπ, το κόμμα των Καταείπ. Ακριβώς, το οποίο θεωρεί ότι αναπτύσσει το φοινικισμό, ότι δηλαδή οι χριστιανοί του Λιβάνου, λέει, δεν είναι Άραβες, είναι φοίνικες. Υπήρχε και ιδεολογικό ρεύμα του φοινικισμού. Κάτι ανάλογο με το φαραωνισμό στην Αίγυπτο. Ωραία. Πώς έγιναν Μαρονίτες αυτοί οι άνθρωποι όμως? Οι πρώτοι Μαρονίτες ήταν Σύριοι, Σουριάνοι δηλαδή, που λένε Σύρο-Ιακωβίτες, Ορθόδοξοι όμως, όχι Ιακωβίτες, ήταν Σύριοι, ομοεθνείς των Σύριο-Ιακωβιτών, οι οποίοι το δεύτερο μισό του 7ου αιώνα, καταδιωκόμενοι από τους Άραβες και το Ισλάμ, έφυγαν από την περιοχή βορείως του Ορόντι, κάπου μεταξύ του σημερινού Ορόντι και της σημερινής Αντιόχειας, και πήγαν στα πρόσιτα όρη του Λιβάνου, όπου ίδρυσαν μοναστήρια. Εκεί μοίησαν τους αυτόχθονες φοινικικούς πληθυσμούς του όρους Λίβανος στο μαρονίτικο δόγμα. Με αποτέλεσμα όλοι αυτοί οι φοινικικοί πληθυσμοί να ονομαστούν από αυτούς τους Σύριους πρωτομαρονίτες, να ονομαστούν όλοι αυτοί Μαρονίτες, από τον Άγιο Μάρονα. Είναι γνωστό ότι αυτοί οι Μαρονίτες σήμερα, μετά τον εμφύλιο πόλεμο του Λιβάνου, έχουν συρρικνωθεί σε ποσοστό 20% του λιβανέζικου πληθυσμού, είναι περίπου 1 εκατομμύριο, ενώ υπάρχουν και 3,5 εκατομμύρια Μαρονίτες οι οποίοι έχουν διαφύγει στο εξωτερικό, δηλαδή στον Καναδά κυρίως και στην Αυστραλία. Αυτοί οι Μαρονίτες, όπως και οι Ελληνοορθόδοξοι του Λιβάνου και γενικά οι χριστιανικές ομολογίες, δεν θεωρούν τον εαυτό τους Άραβα, στην τεράστια πλειοψηφία τους. Μάλιστα, είναι χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει να το πω, ότι απέναντι από το όρος Λίβανος, στις πλαγιές του όρους Αντιλιβάνου και στην κοιλάδα Μπεκά, η οποία χωρίζει το όρος Λίβανος από το όρος Αντιλίβανος, και εκεί στις περιοχές, τα πρανή της κοιλάδας Μπεκά, τα οποία προσεγγίζουν το όρος Αντιλίβανος, δηλαδή την περιοχή της Συρίας και όχι τη Μεσόγειο, υπάρχουν δύο ομάδες χωριών, δύο θύλακες, που είναι μια κομμόπολη και μερικά χωριά γύρω από τον κάθε θύλακα, οι οποίοι είναι Μαρονίτες στο θρήσκευμα, αλλά διαφέρουν από τη μάζα των Μαρονιτών του Λιβάνου για έναν και μόνο λόγο. Ότι αυτοί δεν θεωρούν ότι οι Μαρονίτες είναι φοίνικες, δεν θεωρούν βεβαίως ότι είναι και Άραβες. Αλλά τι θεωρούν ότι είναι? Θεωρούν ότι είναι Σύριοι, όπως είναι οι Συροιακωβίτες, οι Σουριάνοι δηλαδή. Θεωρούν λοιπόν ότι είναι Σύριοι. Γι' αυτό το κόμμα τους έχουν ένα κόμμα το οποίο λέγεται με το περίεργο όνομα Συριακό Σοσιαλιστικό Εθνικιστικό Κόμμα του Λιβάνου. Αυτό το ίδρυσε Ορθόδοξος Χριστιανός, τον οποίο δολοφόνησαν. Ο Μπεν Αφλάκ. Ο Άντουν Σάτι. Στο Λίβανο ή στη Συρία?
Λιβανέζος, αλλά τον πήραν στη Συρία και τον εκτέλεσαν το 49. Ο Μισελ Αφλάκ είναι αυτός που ιδρύσε τον Μπαθ. Αλλά λέει ο Σαντάμ είπε το 1978 αν πέθανε έγινε προσιλητιστική στο Ισλάμ. Το οποίο δεν είναι καθόλου απίθανο. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί εδώ θεωρούν, αυτοί οι δύο μικροί θύλακες διαχωρίζουν τον εαυτό τους από τους υπόλοιπους Μαρονίτες, γιατί αυτοί θεωρούν ότι όλοι οι Λιβανέζοι βεβαίως και δεν είναι Άραβες, αλλά πάντως δεν είναι Φοίνικες, είναι Σύριοι. Έχουν τη θεωρία της Μεγάλης Συρίας. Περιλαμβάνει και Κύπρο μέσα σε αυτήν. Το Εθνικό Κόμμα της Συρίας την περιλαμβάνει. Το Εθνικό Κόμμα της Συρίας αποτελείται από χριστιανούς. Ο μεγάλος θεωρητικός ήταν ο Άντων Σάτι. Αυτός ο οποίος εκτελέστηκε το 1949. Μάλιστα. Περιλαμβάνει και Κύπρο. Και υπάρχει, είναι ανοιχτό από το καθεστώς Άσαν το Συριακό Εθνικό Κόμμα. Υπάρχει και στο Λίβανο, νομίζω έχει ένα βουλευτή, ένα μικρό κομμάτι. Δεν ξέρω αν έχουν βουλευτές, αυτό που λέμε. Πάντως είναι πολύ ορθόδοξοι χριστιανοί του Λιβάνου που υποστηρίζουν αυτό το κόμμα. Μάλιστα. Αυτοί λοιπόν όμως οι Μαρονίτες του Λιβάνου, που λέγεται με αυτό το περίεργο όνομα, Συριακό Σοσιαλιστικό Εθνικιστικό Κόμμα Λιβάνου. Συριακών κοινωνικών είναι Συριακών κοινωνικών εθνικών κόμμα του Λιβάνου. Μάλιστα. Αυτή λοιπόν είναι μια διαφοροποίηση. Μια άλλη διαφοροποίηση για το πούμε, εκτός από αυτό, μια άλλη πληθυσμιακή ομάδα κάπως περίεργη είναι οι περιβόητοι Δρούζοι. Όλοι ακούμε για τους Δρούζους. Τι είναι αυτοί οι Δρούζοι που κατοικούν στο βόρειο Ισραήλ, στη Γαλιλαία? Είναι περίπου 1 εκατομμύριο, εκ των οποίων 600.000 κατοικούν στη Συρία, πρόσφυγες στη Δαμασκό κυρίως, εκδιωγμένοι από τα υψώματα Γκολάν. Κάποιοι αρκετοί όμως κατοικούν στα υψώματα Γκολάν, κάποιοι κατοικούν στη Γαλιλαία και αρκετοί στις νότιες απολύξεις του όρους Αντιλίβανος, εκεί που συνορεύει ο Λίβανος με τη Συρία και το Ισραήλ στο τριεθνές. Και περίπου είναι 200.000 στο Λίβανο, 150.000 στο Ισραήλ. Αυτοί οι Δρούζοι, αρχικώς δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι Αραμαίοι. Εμφανίζονται ως. Είναι μια περίεργη. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι απλώς μια σιητική φράξια, μια σιητική σέκτα. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι εντελώς διαφορετική θρησκεία, παρότι ήδη επιφανειακά δέχονται το Ισλάμ, δηλαδή θεωρούν τον προφήτη Μωάμεθ ως τον κύριο προφήτη. Είναι μονοθεϊστές. Ιδρυτής τους είναι κάποιος Χάμζα Ιμπν Αχμετ στις πρώτες δεκαετίες του 11ου αιώνα. Αυτοί έχουν βασικές διαφοροποίησεις από το Ισλάμ, γιατί. Πάντως δεν ενοχλούνται όταν τους αποκαλήσεις μουσουλμάνους τους. Ναι, η θεωρία, η θρησκεία τους μάλλον είναι ένα κράμα Ισλαμισμού, Χριστιανισμού, Γνωστικισμού και αρχαιοελληνικών φιλοσοφιών της ύστερης αρχαιότητας. Με χοντρικά πρέπει να πούμε τι λέει. Αυτοί θεωρούν ότι η θεότητα. Καταρχήν αυτοί θεωρούν ότι η ψυχή υφίσταται μετασάρκωση. Κάτι που δεν το δέχεται το Ισλάμ. Ότι η ψυχή μετασαρκώνεται. Γνωρίζει πάρα πολλές μετασαρκώσεις μέχρι που κάποια στιγμή, έχοντας ικανοποιήσει τις πνευματικές της αναζητήσεις από τις διαδοχικές μετασαρκώσεις, ενώνεται με τον κοσμικό νου που κυριαρχεί το σύμπαν. Αυτό είναι καθαρά γνωστική αντίληψη. Δεύτερον, θεωρούν ότι η θεότητα, αυτή η θεότητα που κινεί το σύμπαν, έχει γνωρίσει 70 ενσαρκώσεις. Ο Χριστός δε, τον οποίο δέχονται μία από αυτές τις 70 ενσαρκώσεις. Η τελευταία δε και πιο σημαντική ενσάρκωση ήταν ο Φατιμίδης Χαλίδης της Αιγύπτου Αλ-Χακίμ, ο οποίος εξαφανίστηκε κατά έναν περίεργο τρόπο το 1014 και δολοφονήθηκε μάλλον. Οι Φατιμίδες είναι Σιήτες χαλίφες της Αιγύπτου, οι οποίοι ίδρυσαν στο Καϊρουάν, κοντά στο Καϊρουάν το 909 το χαλιφάτο τους, αποσχίστηκαν από το χαλιφάτο της Βαγδάτης, κατέλαβαν την Αίγυπτο το 969 και μέχρι το 1171 που τους ανέτρεψαν οι Αγιουβίδες του Σαλάχ-εντίν, κυριαρχούσαν στην Αίγυπτο. Επί εποχής αυτών αναπτύχθηκαν οι Δρούζοι, οι οποίοι βέβαια ένα αιώνα μετέπειτα κυριαρχήθηκαν από μια αραβική φυλή, τη φυλή Μαν, και από αυτή την ανάμειξη Δρούζων με την πρόσμιξη Αράβων που ήρθε το σημερινό δρουζικό στοιχείο. Ένα χαρακτηριστικό τους είναι ότι δεν αναμειγνύονται με άλλους μη Δρούζους. Έχουν αυστηρή ενδογαμία. Αυτοί, παρότι τυπικά δεν απορρίπτουν τον αραβισμό, εφόσον μιλούν και αραβικά και σεμνύνονται για την αραβική τους γλώσσα, ωστόσο είναι πάρα πολλά τα χαρακτηριστικά που στην ουσία τους χαρακτηρίζουν και τους προσδιορίζουν ως μη αραβική εθνότητα, ως ξεχωριστή εθνότητα. Και να πω κάτι, μια αραβική εθνότητα είναι οι Κούρδοι ως γνωστόν, που είναι μουσουλμάνοι όμως, πάρα πολύ στη Μέση Ανατολή, και θέλω να πούμε και κάτι ιδιαίτερο για το Ισραήλ. Είναι γνωστό, πρέπει να το πω αυτό, γιατί ίσως να ακουστεί και να δημιουργήσει για αντιδράσεις, γιατί δεν έχει υπάρξει στη διεθνή βιβλιογραφία, αλλά είναι άποψη μου. Πριν πω για το Ισραήλ, να πω μια επιγραμματικά, είναι ότι ο λεγόμενος άγνωστος Χίτ ήταν οι περιβόητοι Μαρδαΐτες, οι τρομεροί πολεμιστές του Βυζαντίου που τους έφεραν και στην Κύπρο τα χρόνια των Αραβικών επιδρομών, προάσπιζαν και ως απελάτες στην Ανατολική Μικρά Ασία. Και άλλοι λένε ότι ήταν Έλληνες της Μικράς Ασίας, οι πιο πολλοί λένε ότι ήταν Σύριοι.
Κάποιοι λένε ότι αμαρώνητες τι ήταν, εν πάση περιπτώσει. Προσωπική μου άποψη είναι ότι οι Μαρδαΐτες είναι Σύριοι, όπως είναι οι σημερινοί Σύριο-Ιακωβίτες, και λέγονται Μαρδαΐτες γιατί προέρχονταν από την περιοχή της Βυζαντινής, τότε Βυζαντινής Μεσοποταμίας, σημερινής νοτιοανατολικής Τουρκίας, όπου υπήρχε και υπάρχει η γνωστή κατοικούμενη από Σύριους, Σύριο-Ιακωβίτες, πόλης Μαρντίν. Από το Μαρντίν, επειδή προέρχονταν από την περιφέρεια του Μαρντίν, πρέπει να ονομάστηκαν Μαρδαΐτες. Κατά την αντίληψή μου τουλάχιστον. Ας πάμε στους Εβραίους. Είναι γνωστό ότι κατά την γέννηση, περίπου στις αρχές της δεύτερης χιλιετίας, γύρω στο 1900 με 1850, ο Πατριάρχης Αβραάμ, πατριάρχης όχι με την έννοια θρησκευτική, πατριάρχης με την έννοια του φιλάρχου, ηγέτη πατριάς. Νομίζω στα εβραϊκά λέγεται Νάζι ή Ναζί αυτό. Νάζι, Λοιπόν, φεύγει. Από πού λέει η Αγία Γραφή ότι προέρχεται ο Πατριάρχης Αβραάμ? Προέρχεται, λέει, από την Ούρ των Χαλδαίων. Και λένε διάφοροι προσπαθούν να προσδιορίσουν ότι είναι κάπου από τη Βόρεια Μεσοποταμία. Προσωπική μου άποψη είναι ότι η Ούρ των Χαλδαίων δεν μπορεί να είναι άλλη από την Ουρούκ των Σουμερίων. Και γιατί λέγεται Ούρ των Χαλδαίων? Γιατί ήταν στη Μεσοποταμία. Στη Μεσοποταμία η κυρίαρχη δυναστεία, η οποία εξόντωσε τα Σουμεριακά κράτη, τα 12 Σουμεριακά κράτη, ήταν οι Χαλδαίοι, η δυναστεία των Χαμουραμπιδών. Είναι γνωστό ότι γύρω στο 1900 με 1800, όταν η τρίτη δυναστεία, η Χουριτική δυναστεία στη Μεσοποταμία, ξεσπούν μεγάλοι πόλεμοι μεταξύ των Χαλδαίων, κράμα είπαμε Χουριτών και Ακκαδίων, εναντίον των Σουμερίων. Ο Σουμεριακός πολιτισμός εξοντώνεται. Όσοι επιβιώνουν διαφεύγουν, το λένε ρητά οι πηγές και οι σφινοειδείς πινακίδες. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι μια τέτοια σουμεριακή φυλή που έφυγε ήταν η φυλή του Πατριάρχη Αβραάμ. Κατοικία, ονομάζονται Εβραίοι γιατί ήταν Εβραίοι στα εβραϊκά σημαίνει περάτες, όπως πέρασαν τον Ιορδάνη και κατοίκησαν. Κατοίκησαν αρχικά σε ένα μικρό θύλακα γύρω από την πόλη Σιχέμ της Σαμάρης, όπου είναι και το Φρέαρ του Ιακώσ σήμερα. Και αφομοίωσαν πάρα πολλούς αυτόχθονες Χανανίτες, πολλαπλασιάστηκαν και μετά έγινε η φυγή τους στην Αίγυπτο. Με το που φεύγουν από την Αίγυπτο επί Ραμσί του δεύτερου, δηλαδή εγώ προσδιορίζω ότι τα 40 χρόνια της φυγής τους μεταξύ 1270 π.Χ. και 1230, τότε πρέπει να γίνει η φυγή τους, εγκαθίστανται ξανά στη Χαναάν, εξοντώνουν τους Χαναναίους, όσοι επιβιώνουν σμίγουν μαζί τους, και επειδή οι αρχικοί Σουμέροι πρωτοεβραίοι ήταν μειοψηφία και οι Χανανίτες, οι Σημίτες πλειοψηφία, έγινε ό,τι έγινε με τους πρωτοβούλγαρους και τους Σλάβους στη Βουλγαρία. Όπου ήρθαν οι πρωτοβούλγαροι και έδωσαν το όνομα στη χώρα, αλλά πήραν από τους Σλάβους που ήταν πολυπληθέστεροι τη γλώσσα, γιατί αφομοιώθηκαν αυτούς. Κάτι ακριβώς έγινε και με τους Εβραίους. Τι ενισχύει αυτή την άποψη? Ενισχύει από την άποψη, γιατί κάπου διάβασα πρόσφατα, ότι οι γενετικές έρευνες που έχουν γίνει σε σκελετούς που είχαν ανακαλυφθεί στις περιοχές του θύλακα της Σιχέμ κατά τα χρόνια εκείνα, τους πρώτους αιώνες της δεύτερης χιλιετίας, και αντίστοιχες γενετικές έρευνες σε σκελετούς που βρέθηκαν στις Σουμεριακές πόλεις, δείχνουν ότι τόσο οι σκελετοί των Εβραίων όσο και οι σκελετοί των Σουμερίων δεν καταδεικνύουν σημιτική καταγωγή, αλλά το DNA καταδεικνύει αυτό που λέγεται αρμενοειδή καταγωγή. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι η Παλαιά Διαθήκη, όταν λέει ότι οι Εβραίοι ότι προέρχονται από την Ούρ των Χαλδαίων, είναι ένα σχετικό του γεγονότος ότι προέρχονται από την Ουρούκ των Σουμερίων και εκδιώχθηκαν από εκεί, συνεπία του αφανισμού του Σουμεριακού πολιτισμού που έγινε μετά από 2.000 χρόνια από την Χουριτική δυναστεία του Χαμουραμπί, η οποία επικράτησε στην κεντρική Μεσοποταμία. Αυτό επιδεικνύουν και οι ανθρωπολογικές έρευνες, και ήθελα να το πω αυτό γιατί από εκεί ξεκινά ένα μεγάλο θέμα που είναι το θέμα του σημερινού Ισραήλ και της διαστρωμάτωσης. Αγκρός ενδιαφέροντα αυτά τα οποία ακούμε, αγαπητέ Τριαντάφυλλε. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε την ευκαιρία στον κόσμο να κατανοήσει αυτή την ανθρωπογεωγραφία της Μέσης Ανατολής και να δούμε ότι τελικά η Μέση Ανατολή δεν είναι οι Άραβες. Για το Ισλάμ ή ο χριστιανισμός στη Μέση Ανατολή δεν είναι μόνο αυτά τα οποία γνωρίζουμε, είναι υπεραπλουστευμένα. Είναι όλα αυτά. Είναι όλα αυτά. Βέβαια, πολύ εντάχει τα οποία έχουμε αναφέρει. Δεν μένει παρά σε ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μας έδωσες να διαφωτίσουμε τον κόσμο για αυτό το θέμα, το οποίο έχει από τη μια ή την άλλη πλευρά το δικό του ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μαζί μας, αγαπητοί ακροατές, ο κ. Τριαντάφυλλος Καπελαρής, δικαστής ερευνητής, για μια συζήτηση γύρω από την εξέλιξη της σημερινής ανθρωπογεωγραφίας της Μέσης Ανατολής και της εθνολογικής προέλευσης των λαών της Μέσης Ανατολής. Στο σημείο αυτό θα σας αποχαιρετήσουμε και σήμερα και να σας ευχηθούμε να είστε πάντα καλά. Ανοιχτοί ορίζοντες. Εκκλησία, κοινωνία, πολιτισμός, ιστορία.
Μια εκπομπή πνευματικού και επιστημονικού ενδιαφέροντος. Επιμελείται και παρουσιάζει ο Χρήστος Ιακώβου.